Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω σύντομα για το στήσιμο μιας εταιρείας περιορισμένης ευθύνης στη Βουλγαρία, ποια είναι τα ωφέλη, ποια είναι τα έξοδα και πώς ήταν η δική μου εμπειρία έχοντας πλέον μια εταιρεία στην Βουλγαρία τα τελευταία 2 χρόνια. Να πούμε αρχικά ότι το στήσιμο μιας εταιρείας μπορεί να κοστίσει από 300 μέχρι 1000 ευρώ, ανάλογα το λογιστή που θα βρούμε και την διαδικασία που θέλουμε να ολοκληρώσει, να πραγματοποιήσει. Δηλαδή, μπορεί να θέλουμε να στήσουμε απλώς μια εταιρεία, μπορεί να θέλουμε κάποιος να μας ανοίξει και λογαριασμούς τραπεζικούς, προσωπικούς, επαγγελματικούς λογαριασμούς κλπ. Ή μπορεί πολύ απλά να το αφήσουμε στα χαρτιά, να στηθεί η εταιρεία και στη συνέχεια εμείς να επιλέξουμε να έχουμε μια Revolut Business Bank Account. Οπότε ουσιαστικά αυτό το κομμάτι το αναλαμβάνουμε εμείς και όχι ο λογιστής και στη συνέχεια μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας με την εταιρεία μας κανονικά. Ποια είναι ουσιαστικά τα κόστη που μπορούμε να έχουμε μηνιαίως? Στη συνέχεια θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι θα πρέπει κάπου αυτή η εταιρεία να υπάρχει μια έδρα και εκεί ουσιαστικά κάνουμε κάτι που ονομάζεται Registered Address ή Virtual Office. Άμα έχετε κανονικά γραφεία που εξυπηρετείτε πελάτες από εκεί, θα πρέπει να νοικιάσετε ένα γραφείο φυσικό, να έχετε μια φυσική παρουσία εκεί, φυσική έδρα αν θέλετε, αλλιώς θα έχετε μια εικονική έδρα από τη στιγμή που παρέχετε υπηρεσίες διαδικτυακά. Για εμένα αυτό το κόστος, επειδή μιλάμε για μια διεύθυνση Καλίας, το πούμε έτσι, στο κέντρο της Σόφιας στην Βουλγαρία, στην πρωτεύουσα, τα έξοδα αυτά βγαίνουν γύρω στα 55 ευρώ το μήνα για να έχω ένα γραφείο εκεί, το οποίο μου επιτρέπει να έχω, ας πούμε, στα χαρτιά, αν θέλετε, ότι βρίσκεται εκεί η εταιρεία μου. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση να έχει κάπου έδρα η εταιρεία μας. Προχωράμε τώρα στο επόμενο κομμάτι που είναι τα λογιστικά. Από τη στιγμή που εξυπηρετούμε πελάτες, κόβουμε τιμολόγια μηνιαία, εβδομαδιαία κλπ. Και έτσι έχουμε κάποιους λογιστές οι οποίοι μας εξυπηρετούν με αυτή τη διαδικασία. Συνήθως το ελάχιστο κόστος που πετυχαίνουμε εδώ στη Βουλγαρία είναι 120 ευρώ περίπου, συν ΦΠΑ, δηλαδή βγαίνει λίγο παραπάνω, ας πούμε 140 ευρώ το μήνα, κάπου εκεί. Τώρα, ανάλογα με το λογιστή και το λογιστικό γραφείο, θα έχουμε ουσιαστικά και κάποια τιμολόγια που συμπεριλαμβάνονται σε αυτή τη τιμή. Στη δική μου περίπτωση αυτό ήταν μόνο 10 τιμολόγια και μετά υπάρχει μια επιπρόσθετη χρέωση για κάθε 10 τιμολόγια 10 ευρώ. Σε άλλους λογιστές, σε άλλα λογιστικά γραφεία, ιδίως εκτός της πρωτεύουσας, μπορούμε να βρούμε καλύτερες τιμές, χαμηλότερες τιμές, όπου ενδεχομένως το αρχικό πακέτο να συμπεριλαμβάνει περισσότερα τιμολόγια. Κάποιοι μάλιστα μπορεί να συμπεριλάβουν και 100-200 τιμολόγια και έτσι να μην χρειαστεί να πληρώσουμε εξτρά και να έχουμε μόνο αυτό το πάγιο κόστος, το πάγιο έξοδο, το αρχικό των λογιστών. Τώρα, ποια είναι τα ωφέλη? Ουσιαστικά η Βουλγαρία έχει πολύ χαμηλή φορολογία. Έχει δηλαδή ένα 10% φορολόγησης της εταιρείας πάνω στο κέρδος. Άρα ουσιαστικά πολύ χοντρικά κάνουμε το εξής: πόσα έβγαλε η εταιρεία φέτος, μείον πόσα ξόδεψε η εταιρεία φέτος και τώρα το υπόλοιπο θεωρείται κέρδος, πληρώνουμε 10% πάνω σε αυτό το κέρδος. Φυσικά υπάρχει και ένας άλλος φόρος που είναι πάνω στο μέρισμα και τώρα θα μιλήσω ουσιαστικά για το πώς μπορεί κάποιος να βγάλει τα χρήματά του από την εταιρεία για να φτάσουμε και στο μέρισμα. Κάποιος που ανοίγει μια εταιρεία πρέπει να είναι ο manager, έτσι το ονομάζουν εδώ, manager ή αλλιώς CEO, ας πούμε, στην Αμερική, managing director στην Αγγλία. Αυτός ο άνθρωπος ουσιαστικά πληρώνεται μηνιαία και πρέπει να πληρώνεται τουλάχιστον βασικό μισθό. Ο βασικός μισθός εδώ στη Βουλγαρία είναι 1000 λέβα, το οποίο αντιστοιχεί σε περίπου 510 ευρώ. Και από αυτά, από τη στιγμή που θα πρέπει αναγκαστικά να πληρώνεις τον εαυτό σου αυτά τα 510 ευρώ μηνιαίως, θα αφαιρούνται κρατήσεις και εισφορές οι οποίες πηγαίνουν προς το Ταμείο Ανεργίας, Ασφάλισης, Σύνταξη κλπ. Και έτσι μένουν καθαρά μηνιαίως περίπου 390-380 ευρώ, κάπου εκεί. Άρα ουσιαστικά μηνιαία εμείς πληρώνουμε κάποιες εισφορές, μας μένει καθαρά ένας μισθός και τι γίνεται? Στο τέλος μπορούμε, στο τέλος της χρονιάς, ό,τι έχει περισσέψει ως καθαρό κέρδος, να το βγάλουμε με ένα πράγμα, μια διαδικασία που λέγεται μέρισμα. Στα αγγλικά αυτό ονομάζεται dividend. Έτσι, άρα συνολικά εμείς τι κάνουμε όλο τον χρόνο? Πώς βγάζουμε τα χρήματά μας από την εταιρεία μας αυτή? Βγάζουμε μηνιαία το βασικό μισθό, ο οποίος είναι περίπου 390 ευρώ, ας πούμε, καθαρά, και στο τέλος του χρόνου βλέπουμε πόσα έμειναν μέσα στην εταιρεία ως καθαρό κέρδος και λέμε: ωραία, τα υπόλοιπα θα τα βγάλω έξω ως μέρισμα, εφόσον το επιθυμώ. Μπορεί να θέλω να αφήσω τα χρήματα μέσα στην εταιρεία για να κάνω κάποια επενδυτική δραστηριότητα, να αγοράσουμε εξοπλισμό για την εταιρεία ή κάτι άλλο, και έτσι σε αυτή την περίπτωση δεν τα τραβάμε όλα. Μπορεί να θέλουμε να αφήσουμε κάποια χρήματα μέσα. Τώρα, αν βγάλουμε όλα τα χρήματα έξω, αυτό το μέρισμα θα μας κοστίσει ένα φόρο, ας πούμε, 5%. Άρα συνολικά εμείς τι θα έχουμε πληρώσει μέσα στη χρονιά? Θα έχουμε πληρώσει τις μηνιαίες εισφορές μας και το 5% πάνω στο μέρισμα που θα τραβήξουμε στο τέλος του χρόνου, αλλά και 10% που θα έχουμε ήδη πληρώσει πάνω στο καθαρό κέρδος της εταιρείας. Άρα συνολικά, πολύ χοντρικά να σας πω ότι βγαίνει 14,5% πάνω στο καθαρό κέρδος, μείον τα έξοδα, το οποίο άρα θα μας ρίξει λίγο αυτό το συνολικό ποσοστό, αν θέλετε,
κοντά στο 10 με 12%. Κάπου εκεί. Αυτός είναι ο λόγος που πολλοί άνθρωποι επιλέγουν τη Βουλγαρία ως έδρα της εταιρείας τους. Και να πούμε, για να κλείσω σιγά σιγά με αυτό το ζήτημα, ότι όλα αυτά τα χρήματα που πληρώνουμε ως εισφορές μηνιαίως, επειδή μιλάμε για μια ευρωπαϊκή χώρα, μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μπορούμε στη συνέχεια να τα μεταφέρουμε σε άλλη χώρα εφόσον αποφασίσουμε να μετακομίσουμε σε κάποια άλλη χώρα στο μέλλον και να μετρήσουν ως συντάξιμα χρόνια. Όλα αυτά τα ένσημα λοιπόν είναι μεταφερόμενα εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και επίσης, αν κάποιος θέλει να μείνει εδώ στη Βουλγαρία για πάντα, μπορεί να πάρει στη συνέχεια σύνταξη από την βουλγαρική κυβέρνηση. Άρα, κάπου εδώ λοιπόν το κλείνω. Να πω ότι εμένα με έχει εξυπηρετήσει αρκετά η χώρα και τα διαδικαστικά, αν θέλετε, ήταν σχετικά απλά για το στήσιμο της εταιρείας. Τα έξοδα ήταν αρκετά χαμηλά και έχεις μία αναγνωρισμένη έδρα σε μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου με την άνεσή σου και εφόσον θέλεις να αποδείξεις, αν θέλεις να έχεις κάποια έγγραφα τα οποία δείχνουν την επαγγελματική σου δραστηριότητα, πόσα χρήματα βγάζεις, πού πληρώνεις φόρους, εισφορές κλπ. Και να έχεις και μια εξασφάλιση ότι πληρώνεις εισφορές οι οποίες οδηγούν κάποια στιγμή σε σύνταξη, αλλά επίσης έχεις και ασφάλεια υγείας από το κράτος της Βουλγαρίας, τότε είναι μια σχετικά καλή επιλογή. Και αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, μπορείτε να διαβάσετε στο διαδίκτυο. Υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες. Είναι ήδη πάρα πολλοί άνθρωποι που μετακομίζουν στην Βουλγαρία από χώρες με πολύ υψηλότερη φορολογία, επιδιώκοντας να μειώσουν τα μηνιαία και ετήσια έξοδά τους. Και νομίζω ότι η Βουλγαρία είναι μια αρκετά ανερχόμενη χώρα με πολλές υπηρεσίες οι οποίες διαρκώς αυξάνονται, η παροχή των υπηρεσιών και η αναγνωρισιμότητα της χώρας στον ευρωπαϊκό χώρο. Έτσι νομίζω ότι θα δούμε πολύ περισσότερες εταιρείες να στείνονται εδώ σε αυτή τη χώρα στο μέλλον. Να είστε καλά. Κρίμα που μάλλον να πω ότι δεν καταφέραμε να δείξουμε αρκετά πράγματα από τη Σόφια αυτές τις μέρες, γιατί ήρθαμε μόνο για διαδικασίες με τράπεζες και δουλειές. Και ήταν μια σύντομη στάση για λόγους δουλειάς. Και έτσι οι άνθρωποι που περίμεναν ενδεχομένως να δουν κάποια πράγματα από τη Σόφια, οι άνθρωποι που μας ακολουθούν, δεν θα δείξουμε αυτή τη φορά, παιδιά. Ενδεχομένως την επόμενη φορά που θα είμαστε εδώ να έχουμε λίγο παραπάνω χρόνο να το κάνουμε. Προς το παρόν, καθαρίσαμε με τις δουλειές μας και ετοιμαζόμαστε να πετάξουμε αύριο το πρωί για Μαδρίτη, από όπου στη συνέχεια θα πετάξουμε για Παραγουάη. Ελπίζω να ήταν χρήσιμο αυτό το βίντεο για όσους δεν μας γνωρίζουν και παρακολουθούν αυτό το βίντεο για πρώτη φορά. Ελπίζω να σας αρέσουν και τα υπόλοιπα βίντεό μας. Θα συνεχίσουμε να ταξιδεύουμε και να ανακαλύπτουμε τον κόσμο, ενώ παράλληλα κάνουμε φυσικά και τις δουλειές μας. Γεια σας από Σόφια. Μόλις μου ήρθε μια φλασιά, κάποιοι θα πούνε γιατί να βγάζω μόνο 500 ευρώ το μήνα, δεν μπορώ να βγάζω παραπάνω από την εταιρεία μου. Ναι, μπορείς, απλώς μετά θα πληρώνεις πολύ παραπάνω σε εισφορές μηνιαίως. Έτσι δεν συμφέρει, δεν αξίζει να παίρνεις παραπάνω μηνιαία, γιατί θα σου παίρνει περισσότερο το κράτος. Το καλύτερο είναι λοιπόν να βάλουμε κάποια χρήματα στην άκρη και να αντέξουμε με αυτό το χαμηλό μισθό, το χαμηλό βασικό μισθό ας πούμε της Βουλγαρίας, ώστε να τα πάρουμε στο τέλος μαζεμένα, στο τέλος του χρόνου ως μέρισμα, όπου εκεί έχουμε μόνο το 5% που κρατιέται από ο φόρος ας πούμε του μερίσματος, για να γλιτώσουμε αυτές τις μηνιαίες εισφορές που είναι αρκετά υψηλές στην περίπτωση που θέλουμε ας πούμε να βγάζουμε 1.000, 1.500, 2.000 ευρώ το μήνα από την εταιρεία μας. Ανταυτού βγάζουμε λοιπόν τα 500 που βγαίνουν καθαρά ας πούμε 390 και στο τέλος βγάζουμε το μέρισμα στο τέλος του χρόνου. Αυτά.